Δεν αλλάζουμε επιλογή. Αλλάξαμε διεύθυνση. Ανδρικό και γυναικείο ντύσιμο Κούφης. Τώρα, Αγίου Ανδρέου 54 και Ερμού. Την αγανάκτησή τους για την υπέρμετρη, έμεση και άμεση φορολογία των ιδιοκτητών ακινήτων παρουσίασαν σήμερα στα πλαίσια του Φόρουμ Ανάπτυξης που πραγματοποιείται στο ξενοδοχείο Αστέρας της Πάτρας τόσο ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ιδιοκτητών Ακινήτων όσο και η επακεφαλής της Ενώσεως Ιδιοκτητών Ακινήτων Αχαΐας. Ουσιαστικά οι δύο ομιλητές παρουσίασαν την υφιστάμενη κατάσταση της φορολόγησης των ακινήτων ως μια έμεση δίμευση της περιουσίας των πολιτών. Κατά γενική ομολογία, ξέρουμε όλοι ότι τα μέτρα είναι γνωστά. Τώρα δεν ξέρω γιατί δεν τα καταλαβαίνουν οι αρμόδιοι. Η μείωση της φορολογίας στα ακίνητα, η παροχή φορολογικών κινήτρων για επενδύσεις, η ενίσχυση της ρευστότητας στην πραγματική οικονομία, η ρύθμιση των κόκκινων δανείων, η προσέλκυση επενδυτών, η κατάργηση της πολυνομίας, η κατάργηση των πολλών εμπλεκόμενων φορέων για την απόκτηση και την αξιοποίηση των ακινήτων, η αξιοποίηση τουριστικών ακινήτων, η αστική αναγέννηση των γερασμένων πόλεων και τέλος, το άνοιγμα της τρόφικας της χρηματοδότησης εκ μέρους των τραπεζών. Αντί αυτού, για το 2017, αναρωτιέται κανείς τι προτείνει το Υπουργείο Οικονομικών. Θεωρεί ότι υπάρχει λίπος ακόμη στα ακίνητα. Αναζητά πρόσθετα φορολογικά έσοδα από τα ακίνητα για τον επόμενο χρόνο. Αυξάνει τους φόρους κληρονομίας, επιβάλλοντας μειώσεις στο αφορολόγητο και αυξήσεις στους συντελεστές. Επιβάλλει συνεχώς την έκδοση νέων πιστοποιητικών και σας θυμίζω την περίφημη ταυτότητα κτηρίου. Δεν έχετε ξεχάσει, φαντάζομαι, το ενεργειακό πιστοποιητικό, έτσι που τώρα πια αφορά όλα τα ακίνητα. Ακούσατε. Αυξάνει το φόρο μεταβίβασης. Λες και γίνονται αγοραπολισίες και μας χρειάζεται να αυξηθεί και ο φόρος μεταβίβασης. Η άποψή μας είναι ότι αν στον τόπο αυτό χρειάζεται να γίνει μια σημαντική μεταρρύθμιση. Μια άμεση μεταρρύθμιση, η οποία θα έχει σημαντική επίδραση στο τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην οικονομία μας, στην κοινωνία μας, αυτή θα ήταν στο να μειωθεί η φορολογία στην ιδιωτική ακίνητη περιουσία με την μορφή που έχει εξελιχθεί σήμερα. Γιατί η εξέλιξή της έχει την εξής μορφή. Κάθε χρόνο με διάφορους τρόπους, με διάφορα τερτύπια, αλήθειες ή ψέματα, κάθε χρόνο η επιβάρηση αυτών που είναι ήδη επιβαρημένοι αυξάνεται ακόμη περισσότερο. Με αντίδωρο για αυτούς που είναι να πληρώσουν 2 εκατοστάρικα ή 3 να μειωθεί κατά 20 ευρώ ή 15. Κάθε χρόνο πάμε σε διόγκωση των φορολογικών υποχρεώσεων, πιστεύοντας ότι αυτό είναι κοινωνικά δίκαιο και κοινωνικά σωστό. Από πού και ως πού είναι κοινωνικά δίκαιο και σωστό κάποιος επειδή το αδίκημά του ή το λάθος του, όπως λέμε αυτό, είναι να έχει κατευθύνει την αποταμίευσή του αυτός και ενδεχομένως και οι γονείς του σε ιδιωτική ακίνητη περιουσία και αυτός να οδηγηθεί στον δρόμο των πληστηριασμών ή και στον δρόμο της φυλακής ακόμα. Γιατί το να χρωστάς στις τράπεζες δεν πας φυλακή, αλλά το να χρωστάς στο δημόσιο σε περιμένουν οι πόρτες ανοιχτές, ανάλογα με τις υποχρεώσεις που έχεις και δεν μπορείς να εξοπλίσεις. Ανοιχτή δε είναι και η απειλή της μετατροπής του έμφυα σε καθαρό φόρο ακίνητης περιουσίας. Σε φόρο, δηλαδή, ο οποίος δεν θα είναι πρώτος και δεύτερος, ο οποίος υποτίθεται ότι κάπως μοίραζε το βάρος και σε μικρότερες περιουσίες, ούτως ώστε να υπάρχει μια λογική στις μεγαλύτερες, να μπορούν όλοι να πληρώνουν, αλλά ο εντοπισμός του μόνο και μόνο σε κάποιες περιουσίες που είναι φαινομενικά μεγαλύτερες, με μεγαλύτερες αξίες που προκύπτουν από ένα σύστημα αντικειμενικών αξιών, το οποίο βασίζεται σε τιμές ζώνης και σε συντελεστές εμπορικότητας που δεν υπάρχουν πια στην αγορά, και με παράγωγους συντελεστές που να παράγουν το αποτέλεσμα αυτό του 2,65 δις το χρόνο. Προς όλα τα περιπολικά της Διβίκο, συμβάν Y3 στην οδό Μεζόνος, σπεύσατε αμέσως, over. Ελήφθη από Α3, σπέβδουμε αμέσως.
Αυτά τα συστήματα ασφαλείας κάποτε τα βλέπατε μόνο στο σινεμά. Καιρός να τα δείτε και στην καθημερινή σας ζωή. Divico Security. Η προστασία σας δεν μπορεί να παραμένει ούτε λεπτό ακάλυπτη. Ολοκληρωμένες υπηρεσίες ασφάλειας και προστασίας που αφορούν τους ανθρώπους και την επιχείρησή σας. Divico Security. Ηλεκτρονικά συστήματα, τηλεχειρισμός από απόσταση, συστήματα φύλαξης, εξειδικευμένες εφαρμογές. Divico Security. Ασφάλεια νέας εποχής.